Hello. Λοιπόν, σήμερα θα σας μιλήσω για τη Λέκα, το οποίο είναι ένα ακρονίμιο ουσιαστικά για τη λέξη Lightweight Expanded Clay Aggregate. Και ουσιαστικά είναι αυτά εδώ τα μπαλάκια. Αυτά τα μπαλάκια έρχονται σε διάφορα χρώματα και μεγέθη και ουσιαστικά είναι επεξεργασμένος άργυρος που έχει ψηθεί σε πολύ μεγάλη θερμοκρασία, νομίζω πάνω από 2.000 βαθμούς Κελσίου, προκειμένου να χρησιμοποιηθεί σαν εναλλακτικό μέσο ανάπτυξης φυτών, αντί για το χώμα για παράδειγμα. Στο χώμα, μεγαλώνοντας τα φυτά, έχει σίγουρα διαφορετικά πλεονεκτήματα σε σχέση με τη Λέκα, αλλά σίγουρα το χώμα έχει και κάποια μειονεκτήματα. Ότι, για παράδειγμα, υπάρχουν ζωήφια τα οποία όταν μεγαλώνουμε φυτά στον εσωτερικό χώρο, επειδή ακριβώς τα φυτά έχουν την ανάγκη τη δική μας και βασίζονται αποκλειστικά πάνω μας, στο πότε θα ποτιστούν, τι συνθήκες φωτός θα λάβουν και γενικότερα πόσο θα τα προσέξουμε, πότε θα τα μεταφυτεύσουμε, χρειάζονται έναν τρόπο προστασίας και απέναντι στα διάφορα pests, εχθρούς εχθρούς που μπορούν να μέχρι και να τα καταστρέψουν. Αυτό είναι το κακό του να μεγαλώνεις φυτά στο χώμα. Αντίθετα, στη Λέκα δεν αντιμετωπίζεις τέτοια προβλήματα, γιατί δεν μπορούν να ζήσουν και να αναπαραχθούν αυτοί οι εχθροί σε αυτό το περιβάλλον. Είναι πιο εχθρικό για αυτούς. Ενώ στο χώμα βρίσκουν πρόσφορο έδαφος, σε συνδυασμό εννοείται με άλλες συνθήκες που ευνοούν την ανάπτυξή τους και τον πολλαπλασιασμό τους. Σίγουρα το να γυρίσεις το φυτό σου σε Λέκα σημαίνει ότι καταρχάς έχει πιο μεγάλο κόστος, γιατί το χώμα μπορείς να βρεις από πολύ φθηνό χώμα, το οποίο δεν το συνιστώ, μέχρι, εντάξει, όχι κάτι πάρα πολύ ακριβό, αλλά κάτι σχετικά μεσαίας τάξης, έτσι ώστε να έχει τα θρεπτικά στοιχεία που χρειάζεται για να αναπτυχθεί το φυτό. Και να έχει μέσα και τις κατάλληλες αναλογίες από συστατικά που χρειάζονται, προκειμένου να γίνεται καλός αερισμός των ριζών κλπ. Οπότε, σίγουρα το να έχεις Λέκα στα φυτά σου είναι πιο ακριβό. Εκτός από αυτό, χρειάζεται να έχεις λιπάσματα, γιατί η Λέκα από μόνη της δεν θα σου δώσει τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζονται προκειμένου να αναπτυχθεί το ριζικό σύστημα. Ενώ το χώμα το παρέχει αυτό. Δηλαδή, ένα χώμα καλής ποιότητας το παρέχει αυτό σε κάποιο βαθμό. Φυσικά, συμπληρωματικά πρέπει να βάλουμε κάποιο λίπασμα στο φυτό μας στην περίοδο της ανάπτυξης. Η Λέκα είναι κυρίως για πιο υδροπονικές καλλιέργειες και δεν κάνει σίγουρα για όλα τα φυτά. Εγώ τη χρησιμοποιώ σε κάποια πειράματα που κάνω, συνήθως σε κάποια cuttings που παίρνω από φυτά, προκειμένου να μεγαλώσουν οι ρίζες από τα cuttings σε νερό και έπειτα τα αφήνω στη Λέκα, όπως το cutting από τη Σανσιβέρια που έδειξα, για να βγάλει και άλλα μωράκια και να αναπτυχθεί ή να πειραματιστώ σχετικά με διάφορα καινούργια cuttings που μπορώ να τα φυτέψω, ας πούμε, έξω, σε διάφορες συνθήκες διαφορετικού φωτισμού κλπ. Αλλά θα μιλήσουμε κάποια άλλη στιγμή για αυτά. Λοιπόν, το θέμα μας για σήμερα είναι η Λέκα. Οπότε, η Λέκα χρειάζεται λίπασμα.
για να μπορέσει, από τη στιγμή δηλαδή που έχεις πάρει ένα cutting ή ένα φυτό, το οποίο το έχεις ριζώσει, έχει βγάλει δηλαδή ρίζες με οποιοδήποτε τρόπο, είτε σε χώμα, είτε μέσω νερού, είτε με κάποιον άλλο τρόπο που μπορεί να βγάλει ρίζες, παίρνω τη λέκα και βάζω την αναλογία που χρειάζεται κλπ. Σε νερό, λίπασμα και τα σχετικά. Οπότε αναπτύσσεται και μέσα το ριζικό σύστημα και βγάζει και καινούριους απογόνους, ας πούμε. Εγώ τα λέω μωράκια. Λοιπόν, οπότε, το παράδειγμα που σας έδειξα. Έχω πάρει αυτό το φύλλο Σανσιβέριας, αυτό εδώ. Το είχα βάλει να αναπτυχθεί, να βγάλει ρίζες σε νερό και από τη στιγμή που ρίζωσε, το έβαλα μέσα σε αυτό εδώ το γυάλινο σκεύος. Έχω πάρει αυτό εδώ με τις τρυπούλες, έτσι ώστε να μην είναι απευθείας μέσα στο δοχείο η λέκα. Έβαλα τη λέκα εδώ μέσα μαζί με το φυτό που έχει ριζώσει, το cutting για την ακρίβεια, γιατί δεν είναι φυτό αυτό, και συμπλήρωσα μέχρι ένα σημείο το νερό μαζί με το λίπασμα και το αφήνω να αναπτυχθεί. Αυτό μου έχει βγάλει μωράκια, μου έχει βγάλει και άλλα μωράκια, τα έχω κόψει, τα έχω φυτέψει και αυτό είναι ένα από τα καινούργια που έχει βγάλει από τη μαμά Σανσιβέρια. Αυτή είναι μία εναλλακτική. Μία άλλη εναλλακτική είναι η αλοκάσια που έχω πάρει από τη μαμά αλοκάσια μέσα, που έχω το μεγάλο αυτό που έχετε δει στο άλλο βίντεο που έβγαλε λουλούδι. Και πήρα ένα cutting από αυτό, το έβαλα και έβγαλε ρίζες σε νερό. Προτιμώ γενικά το νερό σαν μέθοδο ριζώματος, γιατί είναι πιο εύκολο και πιο επιτυχημένο σε μένα τουλάχιστον. Δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τις συνθήκες κλπ. Πάντως, τις περισσότερες φορές που έχω βάλει σε νερό μου έχει πετύχει πιο καλά και πιο γρήγορα το να μου βγάλει ρίζες το cutting που έχω πάρει. Οπότε, έχουμε μετά αυτό εδώ, το οποίο το έχω βάλει σε ένα μπολ ουσιαστικά, γυάλινο, το έχω γεμίσει με λέκα και με το νερό και λίπασμα που χρειάζεται μέχρι ένα σημείο. Δεν θέλει μέχρι πάνω. Και θα σας πω μετά γιατί έχω βάλει αυτό το εξωτερικό. Τέλος πάντων, εγώ είχα πάρει ένα αρχικό cutting το οποίο πρέπει να ήταν, νομίζω το πιο παλιό. Πρέπει να ήταν αυτό εδώ το φυλαράκι. Και το πιο καινούριο είναι αυτό εδώ το φύλλο. Για το οποίο είμαι πάρα πολύ proud, γιατί είναι πανέμορφο, δεν είναι? Και έχει μεγαλώσει πάρα πολύ σε σχέση με το μικρούλι αυτό εδώ πρώτο. Το οποίο μου δείχνει ότι γενικότερα τα πάει καλά σε σχέση με την ανάπτυξη στη λέκα. Σε σχέση με τις συνθήκες φωτός και λοιπά που δίνω. Που όπως βλέπετε το έχω βάλει μπροστά σε κάποιο παράθυρο, το οποίο είναι σε μπαλκόνι που έχει τέντα, αλλά είναι σχετικά ανεβασμένη, οπότε δέχεται αρκετό φως. Τώρα, έχω βάλει αυτό γιατί θέλω να κάνω τις συνθήκες πιο πολύ για τις ρίζες ιδανικές, γιατί οι ρίζες ουσιαστικά έχουν συνηθίσει να μεγαλώνουν μέσα στο χώμα, το οποίο σημαίνει ότι θέλουν σκοτάδι για να αναπτυχθούν και είναι το πιο σωστό για αυτές να αναπτυχθούν. Οπότε έχω βάλει αυτό εδώ, προκειμένου να είναι πιο ιδανικό το περιβάλλον και να μην στρεσάρει τις ρίζες. Plus, ότι όταν ένα δοχείο το οποίο έχει μέσα υγρό κλπ. Και είναι εκτεθειμένο στο φως, συνήθως θα βγάλει άλγη, αυτό το πράσινο που πιάνει. Οπότε είναι άλλος ένας λόγος που το καλύπτει. Χρειάζονται λοιπόν το λίπασμα προκειμένου να συμπληρώσουν τα θρεπτικά συστατικά τα οποία δεν τα δίνει η λέκα. Συγκριτικά λοιπόν με ένα cutting αλοκάσιας του ίδιου αυτού που είχα πάρει και είχα αναπτύξει στο χώμα, παρατήρησα ότι η ανάπτυξη ήταν τραγικά πιο αργή. Δηλαδή, η ανάπτυξη στο χώμα μου άρχισε πάρα πολύ σε σχέση με την ανάπτυξη στη λέκα.
Σίγουρα όσον αφορά τη σύγκριση, θα πρέπει να συγκρίνουμε ίδιες συνθήκες. Γιατί δεν μπορείς να συγκρίνεις κάποιο φυτό το οποίο το έχεις βάλει κάπου που είναι πολύ πιο σκοτεινά, ας πούμε, σε σχέση με αυτό το οποίο το έχεις βάλει μπροστά στο παράθυρο και έχει πολύ πιο πολύ φως. Εδώ μιλάμε λοιπόν για ίδια σύγκριση, που σημαίνει ότι και τα δύο αυτά ήταν μπροστά στο παράθυρο και παίρνανε την ίδια ποσότητα από φωτός. Το ένα λοιπόν ήταν στο χώμα, το άλλο ήταν στη λέκα. Και επίσης έπαιρνε και το λιπασμά του και αυτό που ήταν στο χώμα και αυτό που ήταν στη λέκα. Συνεπώς, έβγαλα το συμπέρασμα ότι από τη στιγμή που στη λέκα μου βγάζει πολύ μεγαλύτερα φύλλα, πιο όμορφα και πιο γρήγορη ανάπτυξη, είναι πιο ιδανικές οι συνθήκες για το συγκεκριμένο φυτό και πιο γρήγορη ανάπτυξή του. Αυτό φυσικά είναι καθαρά προσωπική εμπειρία και μπορεί να έχει να κάνει και με άλλους παράγοντες, τους οποίους δεν γνωρίζω γιατί δεν είμαι ειδικός. Μιλάω πάντα για την προσωπική μου εμπειρία και τους πειραματισμούς κλπ. Που κάνω. Σίγουρα χρειάζεται να είσαι απίκου όσον αφορά τη λέκα, γιατί γεμίζεις μέχρι ένα σημείο, δεν γεμίζεις μέχρι πάνω με υγρό, οπότε πρέπει να παρακολουθείς και να δεις ότι όταν εξατμιστεί αυτό το υγρό και τελειώσει, φύγει το νερό δηλαδή μαζί με το λίπασμα, θα πρέπει να ξαναγεμίσεις. Επίσης, μπορεί να σου πιάσει μούχλα η λέκα πάνω-πάνω, πρέπει να το προσέξεις αυτό, να την ξανακαθαρίσεις, έτσι ώστε να μην εξαπλωθεί αυτό στο νερό, πάει στις ρίζες και γεια σου, ή μυκητολογικές ασθένειες τέλος πάντων, το οποίο it's not good. Γενικά θα έλεγα ότι δεν είναι, έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Το να τα βάλω σε μια ζυγαριά, όχι, πιστεύω δεν θα πήγαινα όλα μου αυτά να τα μετατρέψω σε περιβάλλον με λέκα, γιατί εκτός από το κομμάτι κόστος, που φυσικά είναι και αυτό είναι ένα κομμάτι σοβαρό, θέλει πάρα πολύ να είσαι από πάνω. Θα μου πεις, γλιτώνεις τα ζωήφια. Ναι, γλιτώνεις τα ζωήφια, είναι πολύ βασικό αυτό. Και είναι πολύ ύπουλα. Οπότε, ναι, είναι πολύ ύπουλα και μπορούν να σου καταστρέψουν αυτό εκεί πέρα που δεν θα το καταλάβεις. Ή θα το καταλάβεις όταν είναι ήδη πάρα πολύ αργά. Πρέπει να είσαι δηλαδή από πάνω και να προσέχεις τα φιλαράκια κάθε φορά που τα ποτίζεις, να τους κάνεις και κανένα ντουζ. Γενικότερα προτιμώ να αντιμετωπίζω με πιο φυσικούς ή προληπτικούς τρόπους, προκειμένου να μην χρειαστεί να πάω σε πιο χημικούς για τα φυτά, το οποίο δεν είναι και σίγουρα και ό,τι καλύτερο και για το περιβάλλον. Πέφτει ντουζάκι κάθε φορά και προληπτικά. Λοιπόν, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο θα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο, γιατί αυτό το βίντεο, όπως είπα, είναι για τη λέκα. Αλλά έχουμε αναπτύξει άλλα 15.000 υποκεφάλαια. Τέλος πάντων, το έχω κάνει πολύ μακρύ αυτό. Το έχω κάνει πολύ μακρύ. Σίγουρα έχω ξεχάσει να πω πράγματα επίσης, σίγουρα. Είμαι σίγουρη ότι θα το θυμηθώ μόλις κλείσω την κάμερα. Λοιπόν, αν έχετε κάποια απορριούλα, ελάτε να συζητήσουμε στα comments. Επίσης, πείτε μου τι είδος χρησιμοποιείτε, αν έχετε φυτά, τι φυτά έχετε, τι είδος χρησιμοποιείτε χώμα, χρησιμοποιείτε λέκα, χρησιμοποιείτε κάποιον άλλο συνδυασμό, μίξ χώματος δικό σας. Ελάτε να τα πούμε στα σχόλια. Yep. Περιμένω να ακούσω τις απόψεις σας και τις εμπειρίες σας, πολύ βασικό. Να ξανααναφέρω και θα το λέω σε κάθε βίντεο ότι δεν είμαι ειδικός. Δεν παίζω τον ειδικό σε καμία περίπτωση. Οπότε, εγώ μιλάω από δική μου προσωπική εμπειρία, από το πώς έχω ασχοληθεί με τα φυτά που έχω αυτά τα 2 χρόνια που έχω αυτά τα φυτά και βάσει των συνθηκών κάθε φορά που δίνεις και του περιβάλλοντος το οποίο τα έχεις, φυσικά οι συνθήκες είναι διαφορετικές. Δεν μπορείς να έχεις... Τα φυτά μέσα στο ίδιο μου το σπίτι δεν έχουν τις ίδιες συνθήκες από δωμάτιο σε δωμάτιο, που σημαίνει ότι τα φυτά κάποιου άλλου σπιτιού σίγουρα δεν μπορούν να συγκριθούν το ίδιο. Και μετά έχει να κάνει με το πώς τα περιποίησε, πώς τα ποτίζεις, πώς τα μεταφυτεύεις, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Αν χρησιμοποιείς λίπανση κλπ. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορώ, αυτά θα το πούμε και σε άλλο βίντεο. Πατήστε μου ένα like, αν σας άρεσε.
κάντε και ένα share, αδερφέ. Γιατί, ξέρω εγώ, να το μάθει ο κόσμος, να γίνουμε μια μεγάλη παρέα, να έρθετε να τα πούμε και πιο καλά. Λοιπόν, και επίσης το σημαντικό, κάντε και μια εγγραφούλα στο κανάλι. Δεν θα κάνατε. Να χαμογελάσω και λίγο παραπάνω. Λοιπόν, αυτά από μένα βασικά. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Τώρα θα έχει να κάνει με φυτά, θα έχει να κάνει με ταινίες, θα έχει να κάνει με βιβλία. Who knows? Λοιπόν, αυτά, φιλάκια πολλά. Και αν έχετε απορίες, μην ξεχνάτε κάτω. Είπαμε και γι' αυτό. Θα το καταλάβεις. Λοιπόν, τι άλλο.